Κάτσε από εκεί, έτσι. Έλα, αυτό βάλτε εδώ στο τέτοιο. Πού είσαι, Παντώ. Και είμαστε ξανά εδώ και καθαρίζουμε ξανά το λιμάνι της Κόρινθου. Πώς ήταν η κατάσταση, βγάλετε πάρα πολλά βλέπω. Ναι, είναι χάλια μέσα, προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Γίνεται, μάλλον έχουν και τις πλημμύρες που είχε γίνει στην Κόρινθο πριν χρόνια και είναι όλα μέσα. Δηλαδή από τότε δεν έχει, δεν έχει μπει άλλος μέσα. Έχουν μπει κατά διαστήματα άλλες δύο σχολή του κ. Τζίσον, αλλά έχει πρόβλημα μέσα, μεγάλο πρόβλημα. Έχει πάρα πολλά αντικείμενα. Ναι, έχει πάρα πολλά. Και μέσα. Μεγάλα. Ναι, έχει κουτάκια, μπουκάλια, τα πάντα μέσα. Βλέπουμε, βγάλατε πολλά λάστιχα, κάδους, σκουπιδιών, άγκυρες. Ναι, τα έχει πάρει μέσα, κάποια τα έχουν πετάξει. Κάτι την άγκυρα δεν την παίρνει ο αέρας. Όχι, ναι. Είναι κομμένες, είναι από παλιά και προσπαθούμε εδώ να καθαρίσουμε κάτω, να δούμε τι θα κάνουμε με το λιμάνι της Κορίνθου. Θέλω να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτό το δύσκολο έργο που κάνουν. Δυστυχώς, από ό,τι βλέπετε και από ό,τι έχουν βγάλει τα παιδιά που είναι από το πρωί εδώ, υπάρχει πληθώρα από σκουπίδια μέσα, κάθε είδους σκουπίδια. Και θα πρέπει επιτέλους να σεβαστούμε το περιβάλλον, γιατί ο άνθρωπος το καταστρέφει το περιβάλλον και όχι το περιβάλλον τον άνθρωπο. Αυτό θέλω να πω μόνο. Εμείς έχουμε ευαισθησία και ο Δήμαρχος ειδικά, κατά εντολή του είμαστε εδώ, προσπαθούμε να καθαρίσουμε εδώ πέρα το λιμάνι. Τα παιδιά αυτά τα βοηθάτε καθόλου? Θέλει πάρα πολύ δουλειά, θα σου πω. Θέλει πάρα πολύ δουλειά για να καθαριστεί αυτός ο χώρος εδώ πέρα. Πάρα πολύ δουλειά. Όμως θα τα καταφέρουμε. Και δεν είναι μόνο εδώ το λιμάνι, είναι και το από εκεί κομμάτι. Υπάρχουν πράγματα από την πλημμύρα του 97 να σκεφτείτε μέσα. Από εκεί πέρα υπάρχει μια συνεργασία με τη Χελμέπα. Ήταν η έκθεση η οποία έγινε στο Δημοτικό Θέατρο. Μια έκθεση την οποία είδαν εκατοντάδες παιδιά από το νομό Κορυφαίας, που αφορούσε το περιβάλλον, όχι μόνο το θαλάσσιο περιβάλλον, γενικά το περιβάλλον. Και η συνεργασία μας θα συνεχιστεί. Εγώ θέλω να απευθύνω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους Lutraki Divers, οι οποίοι είναι εξαιρετικοί. Και θέλω επίσης να πω να γίνουμε λίγο πιο ευαίσθητοι ό,τι αφορά το περιβάλλον. Για τους πολίτες εννοείς. Γιατί δυστυχώς αυτά που πιστεύω ότι είδανε στην έκθεση Χερμέπα, το ότι ένα μπουκάλι πλαστικό χρειάζεται 500 χρόνια για να λιώσει και μια πετονιά 600 χρόνια για να λιώσει, από εκεί πέρα πιστεύω ότι θα πρέπει όλοι να είμαστε πιο προσεκτικοί. Λοιπόν, πού είναι κυρία Σταυρακοντά, μερικά από αυτή τη γωνία. Πώς βλέπεις εδώ τη δουλειά που κάνουν τα παιδιά? Πρώτη. Καθαρίζουν έτσι. Πρώτη. Πολλά σκουπίδια πετάνε πάντως. Το είδες έτσι. Τι είχε μέσα. Κουβάδες, κάδους, δυναμό αυτοκίνητο ή πετάξει ο άλλος. Ναι. Άλλο, βάνες, πάρα πολλά. Μπουκάλες μέσα, δυναμό αυτοκινήτων. Δεν προσέχουν καθόλου έτσι. Καμία προσοχή. Ό,τι βρίσκουν τα πετάνε. Και στο λιμάνι. Ναι, βέβαια. Μέσα στο λιμάνι, ναι. Πάντως τα παιδιά κάνουν πολύ καλή δουλειά. Εθελοντικά, το ξέρετε. Μπράβο. Μπράβο τους. Μπράβο στα παιδιά. Σούπα, θα έρθω. Γιατί το ξέρω ότι θα έρθω. Άστο, μην αγχώρεις, θα το πάρω εγώ. Έχει ακόμα πράγμα βέβαια. Εντάξει, όλα τα λιμάνια είναι έτσι. Κοίτα, με συγχωρείτε τώρα, περνάει μπροστά σας. Δεν είναι το παιδί, δεν δουλεύει σε βουλγανιζατέρ. Είναι τα πράγματα που έχουν ρίξει μέσα. Και πριν από λίγο μαζεύαμε, βγάλανε από λάστιχα, από μπουκάλες παλιές, βγάλανε δυναμό αυτοκινήτων και πολλά σκουπίδια. Κοίταξε Γιάννη, όλα τα λιμάνια είναι κάτι παρόμοιο με την Κόρυφα. Το θέμα είναι ότι κάποια στιγμή πρέπει να καταλάβουμε και εμείς όλοι ότι δεν πρέπει να ρυπαίνουμε τη θάλασσα. Γιατί είναι το εύκολη λύση για μένα, ναι. Είναι κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε.
και ό,τι δεν το χρειαζόμαστε το πετάμε μέσα. Είναι η μόλυνση μέσα, είναι πολλά, είναι ο βυθός, είναι η θαλάσσια ζωή η οποία σε πολύ λίγα λιμάνια υπάρχει. Εδώ γίνεται μια προσπάθεια από τον κύριο Φαρμά και τον κύριο Πνευματικό. Υπάρχει μια θέληση να καθαρίσουν το λιμάνι. Και μπράβο τους. Τα παιδιά τώρα εδώ πέρα τα ξέρετε, ας πούμε, είναι πάρα πολύ γνωστά. Κύριε Κεφάλα, για άλλη μια φορά τα παιδιά του Λουτράκι Ντάιβες ήρθαν στην Κόρινθο να καθαρίσουν το λιμάνι. Ναι, για άλλη μια φορά πρέπει να τους ευχαριστήσουμε και πάλι. Έτσι, την αθλητική ομάδα του Λουτρακίου, του Λουτράκι Ντάιβες, πριν 15 μέρες είχαν ξανάρθει πάλι στο μικρό λιμάνι και σημαίνουν πάλι εδώ. Βλέπετε ότι τι συμβαίνει εδώ, γιατί μαζέψανε μέσα από το βυθό, έτσι. Πρέπει και εμείς κάποια στιγμή, όλοι μας, από τα μικρά παιδιά μέχρι και ηλικιωμένοι, να ευαισθητοποιηθούμε, έτσι ώστε να σταματήσουμε κάποια στιγμή επιθόντως να πετάμε αυτά τα πράγματα με στάζα. Για όσους γνωρίζουν, να πετάς μέσα ένα μπουκάλι οτιδήποτε, ένα σύνδρο, θέλει πάνω από 700 και 800 για 1000 χρόνια για να λιώσει. Επιθόντως, κάποτε, και στο λιμάνι δεν θα λιώνουν και ποτέ.